Σε αυτό το έτσι μίνι εργαστήριο θα πούμε πολλά για το πώς θα αλλάξουμε εμείς. Και νομίζω είναι η εποχή που είσαι αλλαγής τώρα, έτσι κι αλλιώς. Είναι η εποχή που όλοι μπαίνουμε σε μια διαδικασία αλλαγό θέλουμε, δεν θέλουμε. Στόχος μας σήμερα είναι να ανακαλύψουμε και κατανοήσουμε τον εαυτό μας. Θα μιλήσουμε για αξίες, για πεποιθήσεις, για συμπεριφορές, για σκέψεις, για συναισθήματα. Στόχος μας είναι να μπορούμε να κατανοήσουμε, να αναγνωρίσουμε δηλαδή, πως όλα αυτά οι αξίες, οι πεποιθήσεις, οι συμπεριφορές, οι σκέψεις, τα συναισθήματα επηρεάζουν τη ζωή μας. Και να χρησιμοποιήσουμε όλη αυτή τη γνώση ώστε να διαχειριστούμε αποτελεσματικά τους στόχους και τις επιθυμίες μας. Έχουμε εγώ ακούω μια χαρά. Δεσμευόμαστε όλοι. Είναι μια δέσμευση που την κάνουμε με τον εαυτό μας, όχι με κάποιον άλλο. Οι πιο πολλοί είστε μαθητές μου, το ξέρετε ότι είμαι οπαδός της αυτοβελτίωσης. Και στόχος μας είναι να βελτιώνουμε και εξερευνούμε συνέχεια το επίπεδο της ζωής μας σε όλες τις πτυχές της ζωής μας. Θα μιλήσουμε για τις πτυχές της ζωής μας. Γι' αυτό και είμαι οπαδός του ΣΑΠ, που είναι δικό μου το ΣΑΠ, συνεχής και ασταμάτητη αυτοβελτίωση. Δεν σταματάμε την αυτοβελτίωση μας. Μάλλον τώρα που είναι έτσι μέρες που υποχρεωτικά είμαστε εγκλεισμένοι όλοι, αυτό ο εγκλεισμός είναι, η απόφαση μας είναι φυσικά, ευκαιρία να διαβάσουμε και το βιβλίο που είχαμε στο ράφι, ευκαιρία να δούμε κάποια βίντεο που είχαμε καιρό να τα δούμε ή λέγαμε θα τα δούμε, κάποιες εκπαιδεύσεις και αυτό που κάνουμε τώρα θα είναι τέτοιο είναι. Στόχος μας δηλαδή είναι μια συνεχής και ασταμάτητη αυτοβελτίωση. Και μόνο με αυτόν τον τρόπο μπορούμε να βελτιώσουμε το επίπεδο της ζωής μας. Σε όλες τις πτυχές και θα πούμε τι εννοούμε με πτυχές. Ξέρουμε ότι είναι πολύ σημαντικό και δεν είμαστε που το ανακαλύψαμε από την αρχαία Ελλάδα και ακόμα πιο πριν μπορεί να πούμε ότι το γνώθεις αυτό, δηλαδή το να γνωρίζω τον εαυτό μου, τις ανάγκες μου, τις επιθυμίες μου, τις σκέψεις μου, τα συναισθήματα μου, τα κίνητρα μου είναι πολύ σημαντικό. Είναι πολύ σημαντικό γιατί πρέπει να γνωρίζω, χρειάζεται να γνωρίζω τι θέλω. Και την ίδια στιγμή να γνωρίζω γιατί το θέλω. Και μόνο έτσι, αν μπορέσω να αναγνωρίσω τι θέλω και γιατί το θέλω, θα μπορώ να γνωρίσω και να αποδεχτώ τους άλλους ανθρώπους. Και το λένε όλοι και θα το ξαναπαναλάβω και εγώ ότι η αποδοχή των άλλων ανθρώπων έρχεται μέσα από τη δική μας αυτογνωσία. Όσο πιο πολλά μαθαίνω για τον εαυτό μου, τόσο πιο εύκολα μπορώ να κατανοήσω, να αντιληφθώ, να συγχωρέσω, να αποδεχτώ τους άλλους ανθρώπους. Όσο πιο λίγο γνωρίζω τον εαυτό μου, τόσο πιο λίγο είναι να αναγνωρίσω και τους άλλους ανθρώπους. Εντάξει. Που σημαίνει είναι ικανότητα. Και τη χρειαζόμαστε αυτή την ικανότητα, όχι μόνο για να αποδεχθούμε και να βελτιώσουμε τον εαυτό μας, αλλά για να αποδεχθούμε και ως άλλους ανθρώπους. Και όταν μιλάμε για άλλους ανθρώπους, δεν μιλάμε για ανθρώπους τώρα. Μιλάμε για τους δικούς μας ανθρώπους, αυτούς που εμείς επιλέγουμε να έχουμε στη ζωή μας. Και είναι δική μας επιλογή ποιους ανθρώπους θα έχουμε στη ζωή μας. Τώρα, μέσα από την αυτογνωσία, μέσα από αυτή τη γνώση όλη που παίρνουμε, και έχει πολλούς τρόπους να το πάρουμε, σεμινάρια, διαλέξεις, βιβλία. Σίγουρα συζητήσεις με άλλους ανθρώπους. Αυτό μας είναι πρώτα να γνωρίσουμε και να αγαπήσουμε τον εαυτό μας. Και το αγάπα τον εαυτό σου ως αγάπα τους αλλήλους, αυτό εννοείται ότι δεν αγαπώ τον εαυτό μου, πώς θα αγαπήσω τους άλλους. Και εννοείται ότι χρειάζεται να αγαπάμε τον εαυτό μας. Να αποκτήσουμε σεβασμό για μας και για τους άλλους ανθρώπους, που σημαίνει έχουμε αγάπη για μας, αγάπη για τους άλλους. Σεβασμό για μας, σεβασμό για τους άλλους. Για όλους τους ανθρώπους γύρω μας. Αν δεν σέβομαι τον εαυτό μου, δεν μπορώ να σεβαστώ τους άλλους ανθρώπους. Που σημαίνει ήρθε η ώρα και όσοι από εσάς δεν το έχουν κάνει και δεν έχουν μπει σε αυτή τη διαδικασία, σκεφτείτε το μήπως είναι η ώρα να βγάλουμε αυτό το προσωπείο και θα πούμε μετά τι εννοούμε ρόλους και τι εννοούμε και ποιο τρόπο μπορούμε να κάνουμε αυτό. Δεν αφαιρέσουμε αυτή τη μάσκα που βάζουμε στην κοινωνική μας ζωή περισσότερο. Στη σχέση με τους άλλους ανθρώπους. Πόσο μάλλον να έχω μια μάσκα με τον εαυτό μου, δηλαδή, ή να παίζω ρόλους με τον εαυτό μου. Στόχος μας μέσα από αυτές τις συναντήσεις είναι να γνωρίσουμε ποιοι πραγματικά είμαστε εμείς
Και μέσα από το να αναγνωρίζω ποιος πραγματικά είμαι εγώ, μπορώ να αναγνωρίσω και ποιοι είναι αυτοί οι άλλοι γύρω μου. Όσο πιο πολύ αυτοκατανόηση έχω, τόσο πιο πολύ κατανόηση θα έχω και για συμπεριφορές των άλλων ανθρώπων. Και με αυτόν τον τρόπο, ίσως να προσθέσουμε ένα βήμα πιο κοντά στην προσωπική μας ευτυχία, και όλοι αυτός είναι ο στόχος μας και όλοι αυτός είναι ο σκοπός μας. Ο σκοπός ζωής μας θα πρέπει να είναι η ευτυχία μας, να είναι έτσι, να είναι αυτό που εμείς θέλουμε. Τώρα, το υποστηρίζουν πολύ, το είπαμε και εμείς. Η ποιότητα των σχέσεων μας γύρω μας καθρεφτίζεται από την ποιότητα της σχέσης που έχουμε με τον εαυτό μας. Αν δεν έχω καλή σχέση με τον εαυτό μου, δεν θα έχω καλή σχέση ούτε με τους γύρω μου. Συνεπώς, τα ωφέλη που θα έχω μέσα από αυτό το ταξίδι της βελτίωσης της σχέσης με τον εαυτό μου, της γνώσης του εαυτού μου, της αναγνώρισης του εαυτού μου, θα είναι από τη μια η βελτίωση των σχέσεων με τον ίδιο τον εαυτό μας και από την άλλη η βελτίωση των σχέσεων με τους ανθρώπους γύρω μου. Ταυτόχρονα, βελτιωμένη σχέση με τον εαυτό μας θα μας οδηγεί σε καλύτερη υγεία, καλύτερη ποιότητα ζωής, επιτυχία με ουσία και εσωτερική ικανοποίηση. Δεν γίνεται να έχω επιτυχία και να είμαι ευτυχισμένος αν δεν έχω μια καλή σχέση με τον εαυτό μου. Τώρα, κάποιοι άνθρωποι το δέχομαι ότι έχουν επιτυχία σε κάποιους τομείς της ζωής τους. Και θα πούμε τους διάφορους τομείς της ζωής. Και σε κάποιους άλλους τομείς δεν έχουν. Ίσως γιατί έχουν αναγνωρίσει κάποια πράγματα, τις ικανότητες τους για εκείνους τους τομείς. Δεν έχουν όμως αναγνωρίσει άλλες ικανότητες σε σχέση με άλλους τομείς της ζωής τους. Όλοι μας, και αυτό είναι συχνό, δεν είναι κάτι, και το βλέπω και από τους πελάτες μου, το βλέπω από όλους όσους έρχομαι σε επαφή, συμβαίνουν άσχημα πράγματα. Ακόμα και αυτό που συμβαίνει σήμερα στον κόσμο είναι ένα άσχημο πράγμα, το οποίο θα φύγει και αυτό σίγουρα. Το θέμα είναι ότι δεν μπορούμε να τα ελέγξουμε. Όλα αυτά που συμβαίνουν γύρω μας δεν μπορούμε να τα ελέγξουμε. Και δεν είναι μόνο αυτό σχέση με τον κορονοϊό ή σχέση με κυβερνήσεις. Είναι και σχέση καμιά φορά με τις ίδιες τις αποφάσεις μας. Λάθος σχέσεις, επαγγελματικές αποφάσεις που δεν μας βγαίνουν, να ξεκινούν φιλίες και να διαλύονται φιλίες, να μην μπορούμε να βρούμε το κατάλληλο επάγγελμα ή να μην μπορούμε να σταθεροποιηθούμε σε ένα επάγγελμα, να μην μπορούμε να αναγνωρίσουμε ίσως ανθρώπους που πραγματικά είναι φίλοι μας ή πραγματικά μας θέλουν και ανθρώπους που μας εκμεταλλεύονται. Στην πραγματικότητα είναι ότι όσο πιο λίγο γνωρίζω τον εαυτό μου, τόσο πιο εύκολα όλα αυτά θα συμβαίνουν σε μας. Και όσο πιο πολύ γνωρίζω τον εαυτό μου, τόσο πιο λίγο όλα αυτά θα με επηρεάζουν και θα με βάζω σε μια διαδικασία επανάληψης. Και είναι αυτό που λέω πολλές φορές, μοτίβα να επαναλαμβάνονται. Στόχος μας, και θα πρέπει να είναι αυτό, στόχος μας να είναι αυτογνωσία. Να μάθουμε δηλαδή να εντοπίζουμε ποιο μέρος του εαυτού μας μας υποκινεί στην κάθε πράξη μας. Δεν είναι τυχαίες οι συμπεριφορές μας. Η κάθε συμπεριφορά που έχω, καμιά φορά μου λένε τρώω και δεν το καταλαβαίνω ότι τρώω. Καπνίζω και δεν καταλαβαίνω ότι καπνίζω. Φεύγω από τη δουλειά και δεν καταλαβαίνω γιατί έφυγα από τη δουλειά τη στιγμή που είχα αναγκή τα λεφτά. Κάθε συμπεριφορά, όποια και αν τσακώθηκα με το γιο μου, τσακώθηκα με τη μάνα μου, τσακώθηκα με τη φίλη μου, η κάθε συμπεριφορά υποκινείται από ένα κομμάτι μέσα μου. Δεν είναι τυχαίες οι συμπεριφορές μας. Και αυτό θα πρέπει να το αναγνωρίσουμε. Και όταν λέω για συμπεριφορές, εννοώ δικές μας συμπεριφορές, αυτά που εμείς κάνουμε. Αυτές οι συμπεριφορές πιο πολλές υιοθετήθηκαν από την παιδική, εφηβική, πρώιμη, ενήλικη ζωή μας. Και συνεχίζουμε να σε επαναλαμβάνουμε και να σε επαναλαμβάνουμε, χωρίς να αναγνωρίζουμε πολλές φορές τι αυτές και τι προβλήματα και τι επιπτώσεις έχουν αυτές οι συμπεριφορές στη ζωή μας. Δεν λέω ότι όλες οι συμπεριφορές μας σίγουρα είναι. Κάποιες είναι λειτουργικές και κάποιες μας βοηθάνε. Και πολλές από εκείνες τις συμπεριφορές που υιοθέτησα στα παιδικά μου χρόνια ή μέσα από τους πρώτους ενήλικες που με διδάξαν, τις υιοθέτησα και εγώ, ίσως να με βοηθούν στη ζωή και μας βοηθάνε. Κάποιες όμως από αυτές μας καθιστούν λειτουργικούς σε καθημερινές καταστάσεις μας, σε αυτά που καθημερινά κάνουμε και σε αυτά που θέλουμε να πετύχουμε. Γιατί το να είμαι δυσλειτουργικός σε αυτά που θέλω να πετύχω και στην καθημερινότητα μου, σίγουρα δεν θα έχω τα αποτελέσματα που θέλω. Είναι πολύ σημαντικό να μπορώ να έχω τα αποτελέσματα που θέλω. Και είναι αυτό που θέλουμε να αποκτήσουμε μέσα από την αναγνώριση του εαυτού μας. Τώρα, και αυτό είναι μια σκέψη που θα ήθελα να την κάνετε.
να μπείτε όλοι σε μια διαδικασία και μπορείτε αυτές τις ερωτήσεις που θα λέω τώρα, αυτές τις γράψετε τις όσοι θέλουν να γράψουν και απαντήστε μέχρι την άλλη Τετάρτη που θα ξαναμαζευτούμε. Ποιος είμαι. Δεν ξέρω αν έχετε απαντήσει καμιά φορά αυτή την ερώτηση. Το ποιος είμαι. Μπέστε σε μια διαδικασία να την απαντήσετε. Πρώτα απαντήστε το ποιος είμαι αυτή τη στιγμή και μετά απαντήστε το ποιος θα ήθελα να είμαι. Είναι δύο διαφορετικά πράγματα, θα πω και μετά θα εξηγήσουμε. Δηλαδή, ποιος είμαι, πώς θα ήθελα να είμαι και η τρίτη ερώτηση είναι πώς με βλέπουν οι άλλοι. Αυτό που βλέπω εγώ τον εαυτό μου δεν σημαίνει ότι είναι αυτό που με βλέπουν και οι άλλοι. Σημαίνει να απαντήσετε αυτές τις ερωτήσεις, αφιερώστε λίγο χρόνο. Ποιος είμαι, ποιος θα ήθελα να είμαι, στο μέλλον δηλαδή, και πώς με βλέπουν οι άλλοι, πώς εγώ πιστεύω ότι με βλέπουν οι άλλοι. Μετά ελάτε και αναγνωρίστε πού είμαι καλός, σε καλός καλή. Δηλαδή αναγνωρίστε ποια πράγματα καταφέρνετε καλά στη ζωή σας. Και όλοι έχουμε δεξιότητες, όλοι έχουμε ικανότητες και το ξέρουμε. Πού είμαι καλός. Μετά αναγνωρίστε πού δεν τα καταφέρνω και τόσο και θέλω. Και αυτό απαντήστε το. Και δεν είναι για να έρθουμε να κατηγορούμε τον εαυτό μας. Αφού τα γράψετε αυτά, μετά ελάτε και αναγνωρίστε ποια είναι τα ενδιαφέροντα σας. Ποια είναι αυτά που μου αρέσει να κάνω. Ποια είναι αυτά που μου δίνουν. Και μια πολύ ερώτηση να κάνουμε τον εαυτό μας. Τι με κάνει ευτυχισμένο. Τι ενδιαφέροντα με κάνουν να νιώθω ωραία. Ξέρετε πόσες φορές κάνω αυτή την ερώτηση σε πελάτες μου και δεν ξέρουν να απαντήσουν. Και μετά μου λέει, εντάξει, όταν πήγαινε να χωρούσε νιώθα ωραία. Ωραία, ξανάρχισε τους χορούς. Όταν ζωγράφιζα, όταν πήγαινε ψάρεμα, τι είναι αυτό που έκανες, το οποίο σε έκανε να νιώθεις ωραία. Το ποιες είναι οι αξίες θα δούμε και μετά με άλλη τεχνική, που σημαίνει, είναι δύσκολο, το ξέρω, δεν είναι εύκολο να απαντήσουμε αυτές τις ερωτήσεις. Και δεν θα σας βάλουμε να διαβάσετε. Δεν είναι στόχος μου αυτός. Όποιος από εσάς θέλει φυσικά, μπορεί να μου τα στείλει αν θέλει, να ζούμε και μαζί και να μιλήσουμε. Απαντήστε τις για εσάς. Και μέσα από όλα αυτά που θα μάθουμε και θα συνεχίσουμε να μαθαίνουμε, και αυτές τις δύο τρίτες, θα πάρετε πολλά στοιχεία για να μπορέσετε να αλλάξετε αυτά που θέλετε να αλλάξετε. Παραδείγματος χάρη, ποιος θα ήθελα να είμαι, δεν είναι κάτι που το βλέπουμε ως ένα όραμα απλησίαστο. Όχι, στόχος μας είναι να μπορέσω να γίνω αυτός που θέλω να είμαι. Εντάξει. Και το ποιος είμαι και το πώς με βλέπουν οι άλλοι είναι καλό να είναι το ίδιο. Αλλιώς παίζω ρόλους. Αν βρείτε διαφορά στο ποιος είμαι μεταξύ το πώς με βλέπουν οι άλλοι, εκεί θα πρέπει να το σκεφτείτε λίγο. Μήπως έχω προσωπείο, μήπως βάζω μάσκες. Θα τα πούμε και μετά φυσικά. Βασικά στοιχεία της αυτογνωσίας. Στόχο μας είναι να αναπτύξουμε, να διευκρινίσουμε τις προσωπικές μας προτιμήσεις. Τις προσωπικές μας απόψεις και πεποιθήσεις. Τις δικές μας, ο καθένας τις δικές του. Και αφού τις αναπτύξω, αφού τις διευκρινίσω, αφού τις γράψω, αυτές τις γράψετε, σε κάποιους αρέσει να τις γράφουν, γιατί θα πρέπει να σε αποδεχτώ ή να κάνω κάποιες αλλαγές ώστε να αποδεχτώ τον εαυτό μου. Τώρα, ένα πολύ καλό στοιχείο της αυτογνωσίας είναι το να είμαστε καλοί ακροατές. Γιατί να είμαστε καλοί ακροατές? Γιατί μέσα από την κριτική σε εισαγωγικά, η feedback που παίρνουμε, η τροφοδότηση που παίρνουμε από τους άλλους ανθρώπους, μας λένε ποια κομμάτια μας ή ποια μέρη μας ή ποια συμπεριφορές μας δεν είναι καλές και ποιες θέλουν βελτίωση. Μας τα λένε. Από εμάς εξαρτάται αν θα τα αποδεχθούμε ή όχι. Αλλά χρειάζεται να είμαι καλός ακροατής, να ακούω τους άλλους ανθρώπους με όποιο τρόπο και να έρθει το μήνυμα. Καμιά φορά μας έρχονται και μηνύματα, μας γράφουν κάτω από τα post μας. Με όποιον τρόπο και να μου έρθει το μήνυμα, χρειάζεται να είμαι καλός δέχτης αυτού του μηνύματος, ώστε να μπω σε μια διαδικασία να σκεφτώ αν θέλω να αποδεχτώ αυτή την πληροφορία ή όχι. Αν με βοηθάει στο να αλλάξω αυτή την πληροφορία ή όχι. Που σημαίνει στόχος μας είναι η αυτογνωσία,
να μάθουμε να εντοπίζουμε ποιο κομμάτι, ποιο μέρος του εαυτού μας υποκινεί την κάθε συμπεριφορά μας. Αφού το ανακαλύψουμε αυτό και θα μάθουμε πώς θα το ανακαλύψουμε, θα μπορούμε να κάνουμε τις αλλαγές που θέλουμε. Και αλλαγές πρώτα στον τρόπο, αφού εντοπίσω, να μπορέσω να αλλάξω τον τρόπο σκέψης μου, το συναισθήματα μου και μετά να αλλάξω τη συμπεριφορά μου. Αυτό θέλετε. Είναι κάτι που εμείς τα αποφασίζουμε. Και στους τομείς στους οποίους θέλω να βελτιωθώ. Δεν σημαίνει ότι όλοι οι τομείς της ζωής μας θέλουν βελτίωση. Βασικά στοιχεία αυτογνωσίας είναι να μου βάλτε το mute. Βάλτε όλοι το mute. Υπάρχει ένα κουμπάκι που γράφει mute, πατήστε το. Να μην ακούγεστε. Βασικά στοιχεία αυτογνωσίας, ναι, έχει ένα κουμπάκι που είναι mute. Αυτοπεποίθηση, εννοείται, και θα το δουλέψουμε αυτό. Αυτοσεβασμός, το είπαμε ξανά, αυτοαξία, αυτοεκτίμηση. Βασικά στοιχεία. Ο άνθρωπος που έχει αυτοπεποίθηση, έχει αυτοσεβασμό, έχει αυτοαξία, αυτοεκτίμηση, έχει αυτογνωσία. Ο άνθρωπος που έχει χαμηλή αυτοπεποίθηση, χαμηλή αυτοαξία, χαμηλή αυτοεκτίμηση, και πιο πολλοί άνθρωποι που έρχονται σε εμάς, σαν ψυχοθεραπευτές, σαν υποθεραπευτές, σαν coach, είναι άνθρωποι οι οποίοι ακριβώς σε κάποια στιγμή της ζωής τους αμφισβητήσαν την αξία τους. Αμφισβητήσαν τις πεποιθήσεις τους στον εαυτό τους, την πίστη προς τον εαυτό τους. Ένα πράγμα που λέω είναι ότι η αξία μας είναι δεδομένη. Κανένας από εσάς να μην αμφισβητήσει την αξία του. Όλοι μας, όλοι οι άνθρωποι, εδώ λέμε όλα τα ζώα, όλα τα πτηνά, όλα τα λουλούδια, όλα τα δέντρα έχουν αξία. Το κάθε, όλα τα ψάρια, τα πάντα έχουν αξία, πόσο μάλλον εμείς οι άνθρωποι. Που σημαίνει ποτέ σας να μην αμφισβητεί την αυτοαξία σας. Η αξία μας είναι δεδομένη. Τώρα, μέσα από ολοκλήρωση των ονείρων μας, των στόχων μας, των επιθυμιών μας, αποκτούν και μια αυτοεκτίμηση και ένα σεβασμό προς τον εαυτό μας. Μιλάμε για αυτοσεβασμό. Δεν μιλάμε για σεβασμό από άλλους. Γιατί πολλοί άνθρωποι έχουν σεβασμό από άλλους ανθρώπους, αλλά ήδη δεν σέβονται τον εαυτό τους. Και να σας φέρω παράδειγμα, θέλετε, έχουν πάρα πολλούς διάσημους ανθρώπους, οι οποίοι οι άνθρωποι στα πόδια τους κάνατε μενάδες. Τι να σας πω, τα τρέχανε μπορεί τη γη για να τους ζουν, να τραγουδήσουν ή να παίξουν ή να κάνουν. Και όμως αυτοκτονήσα. Σημαίνει ήδη, αν και όλος ο κόσμος τους σεβόταν, για την καλλιτεχνική τους αξία, ήδη όμως δεν εκτιμούσαν και δεν σέβονταν τον εαυτό τους, γι' αυτό έθεσαν τέρμα τη ζωή τους. Που σημαίνει ότι αυτός ο σεβασμός δεν είναι δεδομένος, θα πρέπει να τον χτίσουμε. Που σημαίνει το μόνο που μένει για να το κάνουμε είναι να αναγνωρίσουμε τον εαυτό μας. Να αναγνωρίσουμε το τι πραγματικά είμαστε. Έχουμε 5 διαστάσεις, θα σας πω γρήγορα. Υπάρχει η σωματική μας διάσταση, το σώμα μας. Θέλω να σας πω, και το έχω ξαναπεί, μας δεν μου το έχουν ακούσει αυτό, ότι δεν είμαστε ένα από αυτά, είμαστε όλα αυτά. Είμαστε ολότητα. Είμαστε και το σώμα μας, είμαστε και τα συναισθήματα μας, είμαστε και η κοινωνική μας διάσταση, και η πνευματική, η θρησκευτική, η ηθική μας διάσταση. Είμαστε όλα αυτά. Δεν είμαστε μόνο πνεύμα ή μόνο σώμα ή μόνο νόηση. Είμαστε όλα αυτά μαζί. Πολλοί άνθρωποι πιστεύουν ότι είναι οι σκέψεις τους. Δεν είσαστε οι σκέψεις σας. Δεν είσαστε το σώμα σας. Δεν είσαστε τα συναισθήματα σας. Είσαστε όλα αυτά. Εντάξει. Απλώς αναγνωρίζουμε όμως αυτές τις διαστάσεις. Αναγνωρίζουμε ότι έχουμε μια σωματική διάσταση και ότι η σωματική μας διάσταση χρειάζεται να την προσέχουμε, να την τρέφουμε, να την γυμνάζουμε. Έχει τις ανάγκες της. Η κάθε διάσταση έχει τις ανάγκες της. Κάθε ψυχή μας έχει τις ανάγκες της. Και θα πούμε. Που σημαίνει ο εαυτός, και θα πούμε για τον εαυτό, είναι μια σύνθετη έννοια. Και χρειάζεται, γιατί μιλάμε για αυτογνωσία, και πρέπει να ξέρουμε τι εννοούμε είναι αυτός. Για να μπορέσουμε να αποκτήσουμε την αυτογνωσία, θα πρέπει να κοιτάξουμε σε όλες τις διαστάσεις. Δηλαδή, γιατί δεν έχω θρησκευτική, ηθική αυτογνωσία
και να είμαι παχύσαρκος 250 κιλά με 30 ασθένειες. Τι αυτογνωσία είναι αυτό? Ή να είμαι σε μια πολύ τέλεια σωματική κατάσταση, να γυμνάζω 5 ώρες την ημέρα, έχω ένα τέλειο σώμα, αλλά ηθικά να μην είμαι σωστός. Και να έρχομαι σε σύγκρουση με τις ηθικές μου αρχές. Που σημαίνει σημαντικό όλες οι διαστάσεις του εαυτού μας να τις κοιτάξουμε και να αναγνωρίσουμε την κάθε μια από αυτές ή ποιες από αυτές ή ποια από αυτή χρειάζεται βελτίωση σε αυτό το στάδιο της ζωής μας. Για τους στόχους μας, για τα αποτελέσματα που εμείς θέλουμε. Από τι αποτελείται ο εαυτός μας? Αποτελείται από πολλά πράγματα. Έχουμε οράματα, έχουμε όραμα, έχουμε στόχους, επιθυμίες, έχουμε φιλοδοξίες, έχουμε σκέψεις. Είναι το υποσυνείδητο μας. Με όλες τις εμπειρίες, τις γνώσεις που έχουμε μαζέψει μέχρι σήμερα, τα συναισθήματα μας, αυτό που ονομάζουμε ψυχή, το σώμα μας, οι συμπεριφορές μας, οι αξίες μας, όλα αυτά που έχουμε μαζέψει, γνώσεις, το ιστορικό μας, τα πιστεύω μας, οι επιθύσεις μας. Είναι το κομμάτι που ονομάζουμε και άγνωστον εαυτό. Γιατί έχουμε και ένα κομμάτι εμείς που ούτε εμείς οι ίδιοι δεν το ξέρουμε. Και θα δούμε μετά τι εννοούμε με αυτό. Να δούμε λίγο έτσι τους τύπους, τι εννοούμε με το θέμα εαυτός, τι εννοούμε. Υπάρχει ο εαυτός, ο κοινωνικός εαυτός. Πώς νιώθουμε εμείς ότι μας βλέπουν οι άλλοι άνθρωποι. Μπαίνω εγώ σε ένα χώρο που έχει πολλούς ανθρώπους. Εκείνη τη στιγμή, χωρίς να καταλάβω, βγάζω στην επιφάνεια τον κοινωνικό μου εαυτό. Και είναι ο εαυτός που θέλω οι άλλοι να με βλέπουν σε μια κοινωνική κατάσταση. Ο πραγματικός εαυτός τώρα είναι αυτός που εγώ ίδιος πιστεύω για μένα. Τι σκέφτομαι εγώ για μένα, τι πιστεύω, θα σας είπα, ποιοι είσαστε, τι πιστεύετε εσείς ότι είσαστε. Μετά υπάρχει ο ιδεώδες εαυτός, το πώς θα ήθελα να είμαι πραγματικά. Υπάρχει το ιδεώδες κοινωνικός εαυτός, πως θα ήθελα οι άλλοι σε μια κοινωνική κατάσταση να είμαι. Και φυσικά πως θα ήθελα στο μέλλον οι άλλοι να με βλέπουν εμένα. Πως εγώ και πως και οι άλλοι θα ήθελα να με βλέπουν. Θα τα δούμε πιο αναλυτικά, μετά θα σας τα εξηγήσω καλύτερα. Ας πάμε στον ορισμό όμως. Μιλάμε για αυτογνωσία. Τι σημαίνει αυτός? Ορισμός. Η ταυτότητα, ο χαρακτήρας, οι ικανότητες, οι συμπεριφορές ενός ατόμου. Ιδιαίτερα σε σχέση με πρόσωπα ή πράγματα εκτός του εαυτού ή του εαυτού του. Δηλαδή, πώς συμπεριφερόμαστε σε σχέση με τον εαυτό μας αλλά και με τους άλλους ανθρώπους είναι αυτό που είναι εμείς. Άλλος ορισμός. Ο εαυτός μας είναι ποιοι είμαστε σε σχέση με τους όρους που χρησιμοποιούμε για να χαρακτηριστούμε. Όλοι έχουμε ταπέλες. Είναι η ξεχωριστή μας προσωπικότητα που δημιουργεί την ατομικότητά μας. Το θέμα είναι ότι βασιζόμαστε σε αυτόν τον εαυτό, στο πώς να ανταποκριθούμε στους άλλους ανθρώπους και στον κόσμο. Σημαίνει ότι μπαίνουμε σε μια διαδικασία να αναγνωρίσω, όταν λέμε ταυτότητα, τι ταπέλες έχω. Οι πιο πολλοί άνθρωποι δηλαδή, ρωτάς ποιος είσαι, σου απαντά είμαι γιατρός, είμαι δικηγόρος, είμαι ψυχολόγος, είμαι λογιστής. Που σημαίνει καθορίζουν τον εαυτό τους σύμφωνα με το επάγγελμα τους. Ποιος είσαι δηλαδή και αμέσως μιλάνε για το επάγγελμα τους. Δεν είμαστε το επάγγελμα μας. Ή κάποιοι άνθρωποι πάλι χαρακτηρίζουν τον εαυτό τους σύμφωνα με την οικογένειά τους. Είμαι μάνα. Είμαι πατέρας. Είμαι η δούλα του σπιτιού. Και αυτός χαρακτηρισμός είναι. Τώρα σκεφτείτε μια γυναίκα που χαρακτηρίζει τον εαυτό της, η ταυτότητα της δηλαδή, η δούλα του σπιτιού. Από εκεί καταλαβαίνετε τις συμπεριφορές, το σεβασμό προς τον εαυτό της. Σκεφτείτε αυτό το πράγμα και αμέσως θα καταλάβετε πόσα προβλήματα ίσως αυτό να φέρνει στην επικοινωνία της με τους άλλους ανθρώπους. Στόχος μας είναι να κατανοήσουμε τον εαυτό μας. Να αναγνωρίσουμε, να συνειδητοποιήσουμε τις δικές μας αξίες, επιθύσεις και συμπεριφορές. Και με ποιον τρόπο αυτές επηρεάζουν τη ζωή μας. Μιλάμε συνέχεια για αξίες και επιθύσεις και θα τα αναλύσω πιο ύστερα, αν δεν μπορούμε να προλάβουμε σήμερα, κάνουμε την επόμενη τρίτη,
Και είναι καλό να μπορούμε να αναγνωρίσουμε τις αξίες και τις επιθύσεις μας. Και στόχος μας είναι να διαχειριστούμε όσο πιο αποτελεσματικά, ώστε να με οδηγήσουν προς τους στόχους και τις επιθυμίες μου. Να γίνω δηλαδή ο καλύτερος που μπορώ να γίνω σε κάθε πτυχή της ζωής μου. Η προσωπικότητα τώρα είναι. Ο εαυτός, προσωπικότητα, ταυτότητα, εντάξει, είναι ορισμοί. Είναι μια δομική βάση ταυτότητα για να υποστηρίξουμε τη ζωή μας. Στόχος μας είναι να υποστηρίξουμε μια εξαιρετική ζωή. Τη ζωή που εμείς θέλουμε. Μας έχουν μείνει 10 λεπτά. Μόλις τελειώσει από εδώ, θα ξανασυνδεθούμε για να λύσουμε απορίες. Τα υπόλοιπα την επόμενη Τρίτη. Και οι απορίες δεν θα τις βιντεογραφώ, γι' αυτό μην έχετε έννοια. Μπορείτε να μιλήσετε άφοβα εκεί. Τώρα, θέλω να καταλάβετε ότι όταν μιλάμε για προσωπικότητα, η προσωπικότητα μας πάντα υπάρχει κίνδυνος για κατάρρευση. Και εκεί ίσως να ξεκινήσει μία ενεύρωση, εγώ και μία ψύχωση πολλές φορές. Πρέπει να καταλάβουμε ότι για να μπορέσουμε να στηρίξουμε τον εαυτό μας, το ποιοι είμαστε βασικά, χρειάζεται όπως και ένα σπίτι να κάνω γερά θεμέλια. Να το χτίσω καλά, να μην είναι χτισμένο πάνω στην άμμο που λέμε και με το πρώτο κύμα να χαθεί. Που σημαίνει θέλω τον εαυτό μου να τον στήσω, να μην υπάρχει φόβος κατάρρευση. Πάντα υπάρχει, δεν ξέρουμε τι πορεία μας συμβεί στη ζωή μας, να μην λέμε και πράγματα τα οποία δεν ξέρουμε φυσικά. Υπάρχει πιθανότητα στη ζωή μας να μας συμβούν γεγονότα τα οποία ναι, να μας φέρουν σε δύσκολες καταστάσεις αφισβήτηση για το ποιοι είμαστε. Σίγουρα. Όσο πιο δουλεμένος είμαι όμως με τον εαυτό μου, τόσο πιο λίγες καταστάσεις θα μπορούν να με ρίξουν σε αυτή την τρύπα, σε αυτή την κατάρρευση. Οι άνθρωποι καταρρύνουν πολλά πράγματα. Τώρα έρχεται μια κατάρρευση της οικονομίας. Πολλοί άνθρωποι ίσως να χάσουν τις δουλειές τους πάλι. Είδαμε τι έγινε την προηγούμενη φορά με την κρίση. Ελπίζω αυτή τη φορά να μην φτάσουμε εκεί κάτω. Πόσοι άνθρωποι κατέρευσαν. Είχαμε και πάρα πολλές αυτοκτονίες. Τώρα, η προσωπικότητα μας αποτελείται από τρία στοιχεία. Το τι, το ποιος και το πώς. Να τα αναλύσω έτσι λίγο αυτά. Το τι, το πώς, ποιος και το πώς. Το τι σημαίνει την παρουσίαση του πακέτου ενός ατόμου. Το τι βασικά είναι η συμπεριφορά μας. Είναι αυτό που βλέπει ο κόσμος όταν μας κοιτάζει. Τη συμπεριφορά μας τη βλέπουν όλοι. Είναι κάτι που δεν μπορούμε να κρύψουμε τη συμπεριφορά μας. Το τι δηλαδή είναι η συμπεριφορά, ο δημόσιος εαυτός, αυτός που δείχνουμε στους άλλους. Και σχετίζεται άμεσα με τις συμπεριφορές μας. Θα θυμάστε αυτό. Οι συμπεριφορές. Το ποιος είναι ο πραγματικός εαυτός μου, ο πυρήνας μου. Ποιος είμαι στην πραγματικότητα, έχει να κάνει με τις σκέψεις μου. Μπορεί να σκέφτομαι άλλα πράγματα και να συμπεριφέρομαι διαφορετικά. Πολλοί άνθρωποι καταφέρνουν να σκέφτονται άλλα και να δείχνουν άλλα που λένε. Σε μισάει, αλλά σου χαμογελάει και σου λέει «Γεια σου, τι κάνεις, είσαι καλά». Αλλά μέσα δεις τι σκέφτεται. Και σε στολίζει. Τώρα, το ποιος οδηγά συχνά το τι. Δηλαδή το τι σκέφτομαι με κάνει να συμπεριφέρουμε κάποιες φορές. Πάρτε εδώ στο ανιού. Όποιος συνδέεται τώρα, πάρτε εδώ να μην σας ακούμε. Να σας ακούμε. Πατήστε εδώ που γράφει ανιού. Για να μην σας ακούμε εμείς. Που σημαίνει, θα πρέπει να αναγνωρίσω ότι η σκέψη οδηγεί κάποιες φορές, όχι πάντα συχνά, τη συμπεριφορά, το τι. Και το τελευταίο που είναι το πώς, η τρίτη συνιστόσα δηλαδή της προσωπικής βάσης, είναι το σύνολο των διαδικασιών, είναι το συνέστημα και το πώς κάνω κάτι. Η Μαρκίδου Φω, δεν βλέπω το άλλο όνομα, Μαρκίδου κάτι, σε ακούμε. Θα πρέπει να κάνεις unmute για να μην σε ακούμε εμείς.
να κλείσουμε το τέτοιο. Συγγνώμη. Σβήστε το, μη σε ακούμε εμείς. Θα μας ακούς μόνο εσύ. Γιατί σε ακούμε ή κάνετε ησυχία. Γιατί είμαστε πολλοί και μπράβο, μια χαρά. Το καύσιμο για το πώς είναι το ποιος. Που σημαίνει το καύσιμο για το συναίσθημα είναι η σκέψη. Η σκέψη είναι αυτό που θα ενισχύσει το συναίσθημα και θα οδηγήσει σε συμπεριφορές. Νομίζω ότι καταλαβαίνετε όλοι αυτό, όσοι μαθητές μου μπορούν να καταλάβουν πολύ πιο εύκολα, ότι η σκέψη και το συναίσθημα μαζί οδηγούν σε συμπεριφορές. Και θα πρέπει να καταλάβουμε αυτό, ότι το πώς σκεφτόμαστε είμαστε, το ξέρουμε, και πώς αισθανόμαστε είμαστε. Κάποιοι άνθρωποι καταφέρνουν αυτά τα δύο, τη σκέψη και το συναίσθημα, να το βγάζουν σε συμπεριφορές. Να το καταφέρουν, που λέμε. Να το βάζουν βαθιά μέσα τους και να μην το αφήνουν να φανεί. Δεν είναι. Ναι, ωραία. Εγώ δεν ακούω. Το αναγνωρίζετε αυτό. Και το παρατηρούμε. Εδώ έχουμε μια εικόνα από ένα χώρο εργασίας. Και βλέπουμε εκεί 5 ανθρώπους. Ο ένας να προσπαθεί να είναι έτοιμος για τσακωμό, γεμάτος θυμό δηλαδή. Η άλλη να σκέφτεται που θα πάει διακοπές σε 2 μέρες. Ο άλλος να είναι θλιμμένος και να έχει θλίψει επειδή κάποιος του έκανε κριτική. Ο άλλος δεν θέλει να τσακωθεί, προσπαθεί να αποφύγει το τσακώμα. Και η άλλη έχει πλέον κουραστεί από το πώς αισθάνονται οι άλλοι. Και είναι αυτό το δυναμικό που βλέπω στις ομάδες. Είτε αυτό είναι ομάδα εργασίας, είτε αυτό είναι οικογένεια. Δηλαδή, στους δικούς μας ανθρώπους, το χώρο εργασίας τα κρατάμε πολλές φορές. Στους δικούς μας ανθρώπους όμως εκφράζουμε τα συναισθήματά μας. Και μας βγαίνουν σε συμπεριφορές. Γι' αυτό λέμε πάντα πίσω από κλειστές πόρτες κανένας δεν ξέρει τι γίνεται. Γιατί πίσω από κλειστή πόρτα οι άνθρωποι είναι ελεύθεροι εκεί και νιώθουν πιο ελεύθεροι να εκφράσουν σκέψεις και συναισθήματα όπως δεν εκφράζουν στην κοινωνική του ζωή. Τώρα είναι σημαντικό αυτά να τα αναγνωρίσουμε. Να αναγνωρίσω δηλαδή τις συμπεριφορές μου, αυτά που κάνω δηλαδή, το πώς συμπεριφέρομαι στην καθημερινότητα μου, έχουν να κάνουν με τις σκέψεις μου και τα συναισθήματα μου. Που σημαίνει αλλάζοντας σκέψεις και συναισθήματα θα αλλάξουν και συμπεριφορές. Ή αλλάζω τη συμπεριφορά μου για να μπορέσω να αλλάξω τη σκέψη και τα συναισθήματα μου. Μπορώ να πάω από τη μια πλευρά, μπορώ να πάω και από την άλλη πλευρά. Από εσάς εξαρτάται με ποιο τρόπο θέλετε εσείς. Μία άσκηση που θα δώσω για αυτήν τη εβδομάδα, μέχρι να δω την άλλη εβδομάδα, είναι αυτό που ονομάζουμε το Τσοχάρι Window Model. Είναι αυτές οι ερωτήσεις που σας έκανα πριν με ένα διαφορετικό τρόπο. Όλα αυτά που είπαμε μέχρι τώρα θα τα μαζέψουμε εδώ. Υπάρχουν 4 περιοχές σε εμάς. Η πρώτη περιοχή, αν το δείτε εδώ ψηλά, γράφει «Ξέρω τον εαυτό μου, εδώ είναι αυτά που ξέρουν οι άλλοι». Αυτά είναι που ξέρω εγώ, αυτά που ξέρουν οι άλλοι. Εδώ είναι αυτά που δεν ξέρω, αυτά είναι που δεν ξέρουν οι άλλοι. Στο πρώτο τετραγωνάκι, ξέρω και εγώ, ξέρουν και οι άλλοι. Είναι αυτή η ανοιχτή, ελεύθερη περιοχή. Ό,τι δείξω, αυτός είμαι. Το ξέρω ότι είμαι αυτός, έτσι με βλέπουν και οι άλλοι. Πολλοί άνθρωποι λειτουργούν σε αυτή την κατάσταση. Δεν είναι καλή και την κατάσταση. Πολλές φορές όταν έχω αυτή το άνοιγμα το συναισθήμα και εκφράζω το κάθε τι που νιώθω, πολλοί άνθρωποι ίσως παρεξηγήσουν. Η δεύτερη τώρα περιοχή είναι αυτή που για μας είναι τυφλή περιοχή. Δεν τη γνωρίζουν οι άλλοι. Την βλέπουν οι άλλοι, εγώ δεν μπορώ να τη δω όμως. Εδώ υπάρχει παρέμβαση ο γονιός μας, ο αδερφός μας, ο καλύτερος μας φίλος και μου λέει, βρε, τι κάνεις. Αυτό που κάνεις σε οδηγάει εκεί και εκεί και εκεί. Εγώ όμως, γιατί αυτή η περιοχή είναι τυφλή, δεν μπορώ να το αναγνωρίσω και να το δω. Και ο μόνος τρόπος είναι να ρωτήσω και να πάρω feedback, να πάρω ανατροφοδότηση από άλλους ανθρώπους για να μπορέσω να δώσει αυτή την περιοχή. Που είναι αυτά που δεν ξέρω βασικά, που δεν αναγνωρίζω, που ίσως να είναι συμπεριφορές, συναισθήματα, σκέψεις μου. Ίσως μπορώ να πω ότι πολλά από αυτά είναι και κρυμμένα στο υποσυνείδητο μυαλό. Εδώ κάτω τώρα είναι αυτά που εγώ ξέρω, αλλά τα κρύβω από τους άλλους. Τα κρύβω μέσα μου για να μην τα δουν οι άλλοι δηλαδή. Και
περιοχή την κρατάω εγώ κρυφιά και την γνωρίζω. Η τελευταία περιοχή είναι αυτή που ούτε εγώ ξέρω, ούτε οι άλλοι ξέρουν. Που εδώ υπάρχει, εντάξει, τα ανακαλύπτουμε πολλές φορές με αναδρομές, με υπνοανάλυση. Κάνω μια αυτοανακάλυψη, να μπω σε εκείνη την περιοχή, γιατί υπάρχουν πιθανότητες κάποια από τα προβλήματα που έχω στη ζωή μου να είναι μέσα σε εκείνη την περιοχή. Ούτε εγώ την ξέρω, ούτε οι άλλοι την ξέρουν. Και ίσως είναι κρυμμένα μυστικά από το παρελθόν. Καμιά φορά κάνουμε και αναδρομές σε περιοχές, δεν ξέρω. Είναι μια πολύ κρυμμένη περιοχή. Εγώ θα σας έλεγα, βρέστε τις άλλες τρεις τουλάχιστον. Γράψετε αυτή τη βδομάδα και θα μιλήσω την επόμενη βδομάδα. Θα κλείσει κάποια στιγμή, θα ξανασυνδεθείτε με τον ίδιο ακ...